εκπαίδευσης. Κυρία Μαρνέρη, καλή σας ημέρα. Καλημέρα σας κύριε Νατσιούλη, τι κάνετε? Δόξα τω Θεώ. Και βλέπουμε ότι και η δική σας προσπάθεια ολοκληρώνεται σήμερα και τα πράγματα που έχουν μαζευτεί θα αποσταλούν αύριο στη Θεσσαλία. Για να μας πείτε πώς ξεκίνησε όλο αυτό και τι έχει μαζευτεί μέχρι τώρα. Λοιπόν, ναι, είμαστε στην ευχάριστη θέση να ανακοινώσουμε ότι σήμερα έχει ξεκινήσει ήδη η συλλογή των προϊόντων, ναι, και όλη αυτή της ανθρωπιστικής βοήθειας προς τις πληγέντες περιοχές της Θεσσαλίας κατά κύριο λόγο. Προς τα εκεί θα κατευθυνθούν τα δικά μας αυτά τα πράγματα που έχουμε συγκεντρώσει. Είμαι πολύ συγκινημένη και πολύ ικανοποιημένη από την ανταπόκριση των μαθητών και των μαθητριών μας. Ήταν μια κίνηση αυθόρμητη. Την πρώτη μέρα που ξεκινήσαμε το σχολικό έτος, με την έναρξη του σχολικού έτους δηλαδή και με τον αγιασμό, βλέποντας τα παιδιά χαρούμενα να επιστρέφουν στα σχολεία, σκέφτηκα ότι κάποια παιδιά δεν είχαν αυτή τη χαρά να βρίσκονται στον προαύλιο χώρο, και κατευθείαν κάναμε πρόταση στα παιδιά και τη δέχτηκαν με πολύ πολύ χαρά. Ήταν κάτι που βγήκε μέσα από την ψυχή μας και οι εκπαιδευτικοί όλοι συγκινήθηκαν και οι μαθητές και έτσι προχώρησε όλη αυτή η διαδικασία της συλλογής των τροφίμων. Κάθε σχολείο λοιπόν έκανε αυτή την προσπάθεια, μάζεψε τα πράγματα. Μπορούμε να υπολογίσουμε ή να μετρήσουμε τι έχει μαζευτεί μέχρι τώρα και ποια σχολεία συμμετείχαν όλα τα σχολεία, κυρία Μαρνέρη, της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης? Ναι, όλα τα σχολεία της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης συμμετείχαν. Δεν υπήρχε κανένα που να μην συμμετείχε σε αυτή τη δράση. Ούτε ένα να μην συμμετέχει, προσέξτε. Ναι. Και μιλάμε για τα νέα παιδιά. Τα νέα παιδιά που υποτίθεται βασίζουμε όλες τις ελπίδες μας πάνω τους. Είναι πολύ ευαισθητοποιημένα τα παιδιά λοιπόν και όλα τα παιδιά όλων των σχολείων, γυμνασίων και λυκείων της Καστοριάς, κανένα δεν εξαιρέθηκε, συμμετείχαν σε αυτή την προσπάθεια. Μπράβο τους. Ακόμα και το πιο μικρό σχολείο είχε τη συμμετοχή του. Όλοι οι μαθητές, και πρέπει να πω ότι όντως τα παιδιά μας έχουν ενσυναίσθηση, καταλάβαν αυτό που περνάνε οι συμμαθητές τους και με πολύ χαρά προθυμοποιήθηκαν να βοηθήσουν. Είναι πολύ ευαισθητοποιημένα και θα προσπαθήσουμε να το συνεχίσουμε αυτό το πράγμα μέσα από προγράμματα, για να αναδείξουμε και τη σημασία που έχει το φυσικό περιβάλλον και πόσο πρέπει να το προστατεύσουμε, γιατί το περιβάλλον είναι το δεύτερο σπίτι μας. Και νομίζω ότι και οι εκπαιδευτικοί είναι ευαισθητοποιημένοι και θα κατευθυνθούμε και προς αυτή την κατεύθυνση. Θα πάρουμε αυτό το δρόμο τέλος πάντων, να δείξουμε στα παιδιά μας την μεγάλη αξία που έχει φύση και πόσο πρέπει να είμαστε κοντά της και πόσο κινδυνεύουμε από την κλιματική αλλαγή. Τώρα, κυρία Μανέρη, είπαμε μπορούμε να υπολογίσουμε τι έχει μαζευτεί ή είναι αμέτρητα και η καταγραφή θα γίνει? Δεν μπορούμε να υπολογίσουμε αυτή τη στιγμή, γιατί τα σχολεία μας λένε ότι έχουμε πάρα πολλά κουτιά συγκεντρώσει. Η πρότασή μας ήταν να μην αφήνουμε μόνο τις σακούλες έτσι και να τα ομαδοποιήσουμε, να τα ταξινομήσουμε και να πάνε ταξινομημένα στους πληγέντες. Οπότε αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να σας πω, ξέρω όμως ότι είναι πάρα πολλά τα τρόφιμα, και όχι μόνο τρόφιμα, και σχολικά είδη και παιχνίδια και καθαριστικά και αντισηπτικά και είδη καθαριότητας και οτιδήποτε μπορείτε να φανταστείτε ότι χρειάζεται αυτή τη συγκεκριμένη στιγμή ο κόσμος αυτός που υποφέρει ακόμα. Αύριο που θα φύγουν αυτά τα πράγματα προς την Θεσσαλία, θα υπάρχει κάποιος από εσάς, ο κ. Σαββίδης ίσως, να συνοδεύσει όλη αυτή την αβοήθεια προς τη Θεσσαλία? Σίγουρα κάποιος θα συνοδεύσει και από εδώ, αλλά όλα αυτά βήμα-βήμα, γιατί προς το παρόν είμαστε στο στάδιο που συγκεντρώνουμε. Γιατί αύριο φεύγουν, σήμερα είναι η τελευταία μέρα και γι' αυτό σας καλέσαμε κι εμείς. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ πάντως. Και θέλω πάλι να ευχαριστήσω και τους μαθητές αλλά και τους γονείς που είναι δίπλα στα παιδιά τους και συνδράμουν σε όλη αυτή την προσπάθεια και σε όλη την πρωτοβουλία αυτή που κάναμε σαν δευτεροβάθμια. Και εμείς αυτό θέλαμε να πούμε, ένα μπράβο με αυτή την αναφορά σήμερα. Μπράβο στα παιδιά, μπράβο στους γονείς τους. Θέλουμε να το τονίσουμε και το πούμε για μια ακόμη φορά. Δεν υπήρξε ούτε ένα σχολείο της Καστοριάς που να μην συμμετέχει σε αυτή την παροχή βοήθειας. Τα παιδιά είναι το μέλλον μας και ευελπιστούμε ότι θα έχουμε μια γενιά καλύτερη από τις προηγούμενες όσον αφορά την προστασία του περιβάλλοντος.
Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ κυρία Μαρνέρη. Την καλημέρα μας. Και εγώ ευχαριστώ. Γεια σας.